Το AI μπορεί να δώσει απαντήσεις με λίστες, σε πίνακες, με bullets, ακόμα και με συγκεκριμένο αριθμό λέξεων. Όταν ορίζεις τη μορφή της απάντησης, κάνεις την πληροφορία πιο εύχρηστη και πιο κατανοητή. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς να ζητάς πληροφορίες με bullets, λίστες ή συγκριτικούς πίνακες. Πώς να διαμορφώνεις το output του AI για συγκεκριμένες ανάγκες, π.χ. για email ή για να χρησιμοποιηθεί ως άρθρο ή ως σύνοψη. Παραδείγματα prompts που ορίζουν σαφώς τη μορφή της απάντησης. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο παράδειγμα, που είναι ο σωστός τρόπος που πρέπει να φτιάξουμε το prompt. Πάμε στην οθόνη να δούμε το ChatGPT στην πράξη. Το prompt λοιπόν είναι γράψε ένα συγκριτικό πίνακα μεταξύ iPhone και Samsung Galaxy. Ο τρόπος που θέλουμε να εμφανιστούν τα αποτελέσματα δεν είναι απλό κείμενο, θέλουμε να είναι ένας πίνακας έτσι ώστε να είναι πιο εύκολο να διαβαστεί. Επίσης το ChatGPT κάνει κάτι το οποίο το είδαμε σε προηγούμενο μάθημα, σε αυτό το κεφάλαιο. Δεν απαντάει γενικά, από μόνο του διάλεξε δύο μοντέλα, το iPhone 15 Pro Max και το Samsung Galaxy S24 Ultra. Εδώ βλέπουμε ότι όντως είναι με τη μορφή πίνακα. Υπάρχει το χαρακτηριστικό, το iPhone 15 Pro Max και το Samsung Galaxy S24 Ultra. Και εδώ έχουμε τα χαρακτηριστικά του καθενός. Και στο τέλος είναι η τιμή. Με ρωτάει αν θέλω να δούμε και άλλες πτυχές όπως gaming, αυτονομία μπαταρίας ή κάτι πιο συγκεκριμένο. Να αναλύσουμε δηλαδή επιμέρους κάποια από αυτές εδώ τις γραμμές. Εδώ είδαμε το πρώτο παράδειγμα. Ζητήσαμε συγκριτικό πίνακα. Μας έφερε συγκριτικό πίνακα, είναι πιο εύκολο να διαβαστεί, είναι πιο εύκολο να επικολληθεί κάπου αν πρέπει να το επικολλήσω σε ένα έγγραφο ή κάπου σε κάποιο site για να διαβάζετε πιο εύκολα. Ποιο είναι το λάθος prompt? Το λάθος prompt είναι να του πω πες μου για το iPhone και για το Samsung Galaxy. Δεν ζητάω συγκεκριμένη μορφή. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Εννοείται ότι μπορεί θα αρχίσει να γράφει κείμενο γιατί δεν ξέρει τι θέλω και το κείμενο αυτό μπορεί να είναι δύσκολο να διαβαστεί, να έχει περισσότερες πληροφορίες από όσες χρειάζεται κτλ. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα αφορά το ChatGPT το ίδιο. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Ας πατήσω New Chat, να βάλω το prompt. Εδώ του λέω δώσε μου μία περίληψη 100 λέξεων για το ChatGPT. Δώσε την απάντηση σε μορφή bullet points. Ας δούμε τι έβγαλε. Το ChatGPT είναι ένα προηγμένο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης. Βασίζεται στην αρχιτεκτονική GPT, μπορεί να κατανοήσει, να παράγει ανθρώπινη γλώσσα, χρησιμοποιείται για συνομιλίες κτλ. Έχει εκπαιδευτεί με τεράστιο όγκο δεδομένων από το διαδίκτυο, λειτουργεί σε πραγματικό χρόνο. Στόχος είναι υποστήριξη και ενίσχυση της ανθρώπινης δημιουργικότητας και παραγωγικότητας. Η απάντηση ήρθε, είναι γύρω στις 100 λέξεις και είναι σε μορφή bullet points. Πολύ ωραία απάντηση και πολύ κατανοητά όλα αυτά που γράφει. Ποιο είναι το λάθος που θα μπορούσαμε να κάνουμε στο prompting? Να του γράψω δώσε μου πληροφορίες για το ChatGPT. Δεν διευκρινίζω πόσες λέξεις, σε τι μορφή. Άρα και εδώ θα πάρω ένα κείμενο το οποίο μπορεί να είναι υπερβολικά μεγάλο ή υπερβολικά μικρό. Πάντως δεν έχω πετύχει το στόχο μου. Άρα, σωστό prompt, καθορίζω το output. Λάθος prompt, δεν το καθορίζω το output. Τα συμπεράσματα από αυτό το μάθημα είναι: όταν καθορίζεις τη μορφή της απάντησης, το αποτέλεσμα είναι πάντα πιο χρήσιμο. Οι γενικές ερωτήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε αδόμητες ή δύσχρηστες απαντήσεις και η σωστή διατύπωση βελτιώνει την αναγνωσιμότητα και την αποτελεσματικότητα των απαντήσεων. Στο επόμενο μάθημα θα ανακαλύψουμε πώς να ρυθμίζουμε το ύφος αλλά και τον τόνο της απάντησης ανάλογα με το κοινό και το σκοπό που θα έχει αυτή η απάντηση.